Περάστε παρακαλώ. Καταρχήν θέλουμε να σας πούμε καλησπέρα. Ευχαριστούμε γιατί βρεθήκατε σήμερα κοντά στη συζήτηση που θα κάνουμε. Δεν ήρθαμε να βγάλουμε κάποιο λόγο, όπως καταλαβαίνετε. Η συζήτηση θα γίνει μαζί σας. Ο Μανώλης Ραμαντάνης είναι, πιστεύω, γνωστός σε όλους σας. Ήταν επικεφαλής της Λαϊκής Συμπήρωσης τα 3,5 χρόνια στο διάστημα που διανύσαμε. Εγώ είμαι υποψήφιος σύμβουλος με την Λαϊκή Συμπήρωση και είμαστε εκλεγμένοι και είμαστε και οι δύο εδώ για να μπορέσουμε να κάνουμε μια συζήτηση για την υποψηφιότητα που υπάρχει και για τα προβλήματα τα οποία θα θέλαμε και τη δικιά σας άποψη προκειμένου ο συνδυασμός να διαμορφώσει και ακόμα πιο σφαιρική άποψη για το χώρο της γλώσσας. Λοιπόν, ο Μανώλης έχει το λόγο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τους περισσότερους γνωρίζουμε κιόλας, σχεδόν με όλοι. Είμαι εδώ στην περιοχή, όπως ξέρετε, χρόνια ασχολήθηκα και επαγγελματικά. Λοιπόν, θα ήθελα να κάνω μια παρουσίαση, καταρχήν να πω δύο λόγια τι είναι η λαϊκή συσπήρωση. Είναι η παράταξή μας που και τις τελευταίες προηγούμενες εκλογές είχαμε δώσει τη μάχη. Ο κόσμος μας έδωσε και τότε ένα σοβαρό ποσοστό και είχαμε μια εκπροσώπηση στο Δήμο με 2 δημοτικούς συμβούλους, εμένα και τον Νίκο το Ρόδιο. Αυτή τη στιγμή κατεβαίνουμε πάλι στις εκλογές με το ίδιο σχήμα, με πάλι πολύ αξιόλογους υποψήφιους, γιατί η Λαϊκή Συσπήρωση είναι μια παράταξη διαφορετική από τους άλλους. Εμείς δεν βασιζόμαστε στη λογική να βρούμε παράγοντες, όπως λένε, ή ανθρώπους να έχουν τη λεγόμενη εισαγωγικά επιρροές ή πελάτες. Η παράταξη δικιά μας είναι μια παράταξη που ουσιαστικά είναι η αιχμή του λαϊκού ταξικού κινήματος και εδώ στη Σκόπελο αλλά και γενικότερα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Απαρτίζεται από ανθρώπους αγωνιστές, έχει τη στήριξη του ΚΚΕ, αλλά η παράταξη αποτελείται και από άλλους ανθρώπους οι οποίοι έχουν σαν στόχο μαζί με όλους μας το να προσπαθήσουμε να αντιπαλέψουμε συνολικά και μέσα στο Δήμο και έξω από το Δήμο την αντιλαϊκή και αντιεργατική πολιτική που τα τελευταία χρόνια μας βασανίζει όλους και έφερε τη χώρα μας αλλά και το Δήμο μας σε ένα γενικό αδιέξοδο. Εμείς έχουμε πορεία σαν παράταξη. Είχαμε πάρει θέση και αντιπαλέψαμε και τις εξελίξεις που έχουν δρομολογηθεί εδώ και αρκετά χρόνια και στον χώρο της τοπικής παλιά αυτοδιοίκησης και σημερινής διοίκησης. Είχαμε αντιπαλέψει και πήραμε η μοναδική τότε θέση στο ζήτημα του Καποδίστρια, για όσους θυμούνται, που ήταν ολέθριος και ειδικά για την περιοχή σας, εξαιτίας του οποίου έκλεισαν και οι υπηρεσίες, η κοινότητα κλπ, η αστυνομία και όλα. Και για το ζήτημα του Κανικράτη πάλι ήμασταν η μόνη παράταξη που πήραμε θέση. Καταλάβαμε τον αντιδραστικό και αντιλαϊκό χαρακτήρα αυτού του νόμου, να το πούμε, που έχει να κάνει με τη γενικότερη αναδιάρθρωση της κοινωνίας και πήραμε θέση και τον καταγγείλαμε και είπαμε ότι οι συνέπειες θα είναι αρνητικές. Όπως επίσης συνέχεια αυτού του κατασκευάσματος είναι και η τελευταία
παρουσία στο νησί μας, θα μάθατε ότι ο Δήμος Σκοπέλου με άλλους 4 δήμους τον έχουν επιλέξει να είναι, λέει, πιλωτικά να εφαρμοστούν ή να επιταχυνθούν, μάλλον θα έλεγα να επιταχυνθούν οι αναδιαρθρώσεις και στον χώρο των Δήμων. Να ξεκινήσουν δηλαδή από αυτούς τους 5 Δήμους και να τα επεκτείνουν αργότερα και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Τι πράγμα είναι αυτό το οποίο συντελείται, γιατί πρέπει να ξέρουμε όλοι τι συμβαίνει σήμερα στον χώρο των Δήμων. Γιατί χρησιμοποίησα μια λέξη τοπική διοίκηση, είπα. Δεν είναι πλέον αυτοδιοίκηση η Δήμη. Αυτό το οποίο γνωρίσαμε οι παλιότεροι, που οι Δήμοι κάνανε κάποια κοινωνική πολιτική με αποφάσεις που έχουν ληφθεί εδώ και αρκετά χρόνια, που έχουν το ξεκίνημά τους με διάφορες αποφάσεις, εκπορευθήκαν ουσιαστικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το 2010 πήρε και σάρκα και οστά η σύσταση μιας ελληνογερμανικής επιτροπής επί Γιώργου Παπανδρέου και συστάθηκε αυτή η επιτροπή για να μπορέσουν πλέον και στους Δήμους, όπως λένε, να επιταχύνουν τις αναδιαρθρώσεις. Τι είναι αυτό το πράγμα που πάει, που συντελείται τώρα? Οι αναδιαρθρώσεις τις οποίες λοιπόν αποφασίσανε και τις έχουν βάλει σε εφαρμογή και ήρθε πρόσφατα και η Task Force στη Σκόπελο, έχει να κάνει με το εξής. Υπάρχει η αντίληψη, σας είπα πριν, ότι οι επιλογές είναι πλέον οι Δήμοι να μην κάνουν κοινωνική πολιτική. Θέλουν τους Δήμους ουσιαστικά να είναι το μακρύ χέρι της εκάστοτε κυβέρνησης, να κάνει μια φορομπηκτική τακτική και τις έχουν φορτώσει στους Δήμους διάφορες υπηρεσίες, κάτι το οποίο παλιότερα δεν υπήρχε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή όλοι μας, όταν λένε Δήμος εμείς όλοι, μας έχουν φορτώσει να συντηρούμε, να καλύπτουμε δηλαδή τα έξοδα τα λειτουργικά από όλες σχεδόν τις υπηρεσίες. Λίγες έχουν απομείνει και να είστε σίγουροι ότι και αυτές σιγά σιγά θα πάνε να μας τις ρίξουν στις πλάτες μας. Πληρώνει αυτή τη στιγμή ο Δήμος τα έξοδα για την πυροσβεστική, πληρώνουμε τα λειτουργικά για τα κέντρα υγείας, για τα σχολιά, για το ΙΚΑ, το οποίο τώρα προχθές και αυτό δρομολογήθηκε η υποβάθμισή του και το πέταγμα πάλι και αυτό στο Δήμο μας. Οι ΔΟΗ το ίδιο κάνανε, κλείσανε τη ΔΟΗ, έγινε ένα γραφείο, το ΚΕΠ το ίδιο, ο εκπρόσωπος του ΑΕΔ, τα πάντα δηλαδή η φιλοσοφία τους είναι από τη μία να πετάνε στους Δήμους ό,τι είχαν μέχρι τώρα το κράτος και πλήρωνε, θα τα συντηρούμε εμείς πλέον, απ' την άλλη μεριά να έχουν μειώσει δραστικά τους προϋπολογισμούς στους Δήμους, με αποτέλεσμα οι Δήμοι να είναι όμηροι, να μην μπορούν να κάνουν, όπως σας είπα πριν, κοινωνική πολιτική. Από την άλλη πλευρά στο σκέλος του αντεργατικού τομέα έχουν δραστικά μειώσει τους εργαζόμενους, τους υπόλοιπους έχουν βάλει σε εφαρμογή ωράρια, κάτι ελαστικές μορφές εργασίας που λένε, με τους συμβασιούχους. Δηλαδή αυτή είναι μια εξέλιξη προγραμματισμένη και την πάνε λοιπόν μπροστά με ευλάβεια. Ποιοι πάνε λοιπόν μπροστά με ευλάβεια αυτή την αντιλαϊκή και αντεργατική πολιτική, όπως σας είπα? Γιατί η αντεργατική, καταλαβαίνετε, έχει να κάνει με το γεγονός ότι κάποτε η Δήμη, να καταλάβει το δικό μας, λειτουργούσε με το διπλάσιο προσωπικό. Σήμερα λοιπόν δεν αρκεί ότι μειώσανε, συνεχώς όποιοι φεύγουν δεν τον αντικαταστούν, αλλάξανε και όποιος ερχόταν στο Δήμο έμπαινε με ένα καθεστώς που λεγόταν προσωποπαγής θέσεις για να καταργηθεί και αυτή η θέση, αυτό το νόημα έχει. Καθιερώσανε συστηματικά τους συμβασιούχους. Αυτά είναι όλα φαινόμενα που έχουν να κάνουν με την αντιεργατική πολιτική που εφαρμόζουν στους Δήμους, αλλά που έχουν και σαν αποτέλεσμα να περνάνε σιγά σιγά αυτές τις πολιτικές και γενικότερα στην κοινωνία. Το σκέλος του αντιλαϊκό έχει να κάνει με το εξής φαινόμενο, ότι όπως σας είπα δεν φτάνει ότι μας φορτώσαν τις διάφορες υπηρεσίες, αλλά
θέλουν, όπως λένε και το ανακοινώσαν επίσημα σε αυτές τις συνελεύσεις που έχουν κάνει από το 10 μέχρι σήμερα, έχουν κάνει 4 τέτοιες συνελεύσεις, έχουν πει χαρακτηριστικά, επίσημα γραμμένο, αν έχετε ακούσει κάποιον Φούχτελ όσοι ανακατευόσαστε, ο οποίος ήταν υφυπουργός στην Γερμανός και εκπρόσωπος αυτής της ελληνογερμανικής συνεργασίας, όπως την λένε, που δεν είναι συνεργασία, είναι να εκπαιδεύσουν τους δικούς μας πώς ακριβώς θα βάλουν σε εφαρμογές αυτές τις αντιλαϊκές πολιτικές. Στον τομέα λοιπόν του αντιλαϊκού σκέλους λένε λοιπόν αυτοί όλοι ότι ξέρετε θα πρέπει οι δήμοι να είναι αυτάρκεις, να λειτουργούν δηλαδή με έξοδα τα οποία να καλύπτονται σε τοπικό επίπεδο. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα μας απαλλάξουν από τις γενικότερες φορολογικές απαιτήσεις από εμάς. Η φορολογία και τα χαράσια εκεί πέφτουν βροχή όσο φορά το κράτος. Αλλά όσο φορά σε τοπικό επίπεδο και μειώσανε δραστικά τους προϋπολογισμούς στους Δήμους, εδώ ο Αλέκος τα ζει καθημερινά που είναι σίγουρος όταν βλέπει, και συγχρόνως μας λένε ότι θα καλύπτεται, στόχος είναι ούτε 1 ευρώ από την κεντρική εξουσία. Φτάσαμε τελευταία να γίνονται χρόνο με το χρόνο από το 10 μέχρι σήμερα που αναλάβαμε και είμαστε και εμείς οι σύμβουλοι πάνω, κάθε χρόνο μειώνονται συνεχώς από τους κεντρικούς πόρους τα έσοδα προς τους Δήμους, με αποτέλεσμα και τα τεχνικά προγράμματα να είναι φτωχά και να είναι προγράμματα τα οποία να είναι ούτε για μια οικογένεια. Μιλάμε για 140.000 για όλο το νησί, να καταλάβετε. Τεχνικά έργα. Τι να κάνουμε. Εμείς στο σημείο αυτό θέλουμε να σας δηλώσουμε και έχουμε εδώ πέρα και ανθρώπους που μας γνωρίσανε μέσα στα Δημοτικά Συμβούλια. Όλα αυτά τα χρόνια η τακτική μας ήταν απέναντι σε όλους πάνω στο νησί μας να είναι ισότιμη και αναλογική. Ποτέ δεν ζητήσαμε να υπάρχει μεροληψία υπέρ της κοπέλου και ενάντια στη μέση. Εμείς ψηφίζαμε όλα τα έργα που κατεβαίνανε για συζήτηση, αντιδράσαμε σε έργα τα οποία ήταν έργα βιτρίνας και θα σας πω ποια είναι αυτά, γιατί ορισμένοι πιπιλάνε και μια καραμέλα ότι η λαϊκή συσπήρωση δεν ψηφίζει για παράδειγμα πολλές φορές σε λευκό, ψηφίζει πολλές φορές κατά, ψηφίζουμε, κατεβάσαμε ατελείωτες δικές μας προτάσεις, πότε ψηφίζαμε λευκό, πότε κατά και τι σημαίνουν όλα αυτά. Θα σας πω έτσι γιατί ήρθαμε να σας ενημερώσουμε να καταλάβετε ποιοι είμαστε. Καταρχήν λευκό ψηφίζαμε συνειδητά και πάντα σε ό,τι είχε να κάνει με ζητήματα καθαρά διαχείρισης. Άλλοι διαχειρίζονται σήμερα η δημοτική πλειοψηφία. Δεν μπορώ εγώ να ψηφίζω ούτε υπέρ ούτε κατά σε μια πρόταση της σημερινής πλειοψηφίας που λέει ότι εγώ προτείνω τον τάδε να πάει να είναι στην τάδε επιτροπή. Εμείς το λευκό έχει αυτή την έννοια, δεν σημαίνει κατά. Κατά ψηφίσαμε αρκετές φορές και πολύ συνειδητά και έντονα σε ό,τι είχε να κάνει με αντιλαϊκές και αντιεργατικές προτάσεις. Τέτοιες προτάσεις υπήρξαν κατά κόρο γιατί η κεντρική εξουσία, όπως σας είπα, έχει σαν στόχο οι Δήμοι να παίζουν αυτό το παιχνίδι. Βάζουν τους Δήμους μπροστά δηλαδή για να παίζουν αυτό το αντιλαϊκό παιχνίδι. Για παράδειγμα, στα έργα αυτά που σας είπα, τα τεχνικά προγράμματα, τα οποία είναι προγράμματα φτώχειας, για τα νέα έργα εννοώ, ήταν να συζητήσουμε πρόσφατα για το ζήτημα ποια έργα θα ψηφίσαμε ναι ή όχι. Εμείς ψηφίσαμε όλα γιατί η φιλοσοφία σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω το εξής. Αυτά τα έργα συνήθως γίνονται μέσω από τα ΕΣΠΑ που λένε. Είναι κάτι προγράμματα συγχρηματοδοτούμενα από ευρωπαϊκά χρήματα με συμμετοχή και του ελληνικού κράτους. Καταρχήν στο σημείο αυτό θέλω να είναι σαφές ότι αυτά τα λεφτά τα οποία διαθέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση για αυτά τα προγράμματα είναι πολύ λιγότερα τα χρήματα από αυτά τα οποία η Ελλάδα βάζει μέσα στον κοινό κουμπαρά. Έτσι, να είμαστε ξεκάθαροι. Δεν μας χαρίζουν λεφτά δηλαδή. Επιπλέον βάζουν μια απαραίτητη προϋπόθεση για να εγκριθεί οι προτάσεις οι τοπικές. Είναι η εξής η πρόταση. Τα έργα που πρέπει να προτείνει ο Δήμος δεν πρέπει λέει, να έχουν χαρακτήρα ανάπτυξης του πρωτογενούς τομέα. Δηλαδή, για παράδειγμα, εμείς βγήκαμε και προτείναμε έργα τα οποία κρίναμε ότι εξυπηρετούσαν ανάπτυξη μεγάλων ευρύτερων τομέων που οι άνθρωποι είχαν ανάγκη να μεταφέρουν τα
αγροτικά τους προϊόντα ή και οι κτηνοτρόφοι για να έρχονται πιο εύκολα. Αυτά τα ίδια χρήματα λοιπόν θα μπορούσαν να καλύψουν δύο τέτοια έργα, να σας πω απλά τα πράγματα. Αυτοί λοιπόν προτιμούν έργα όπως για παράδειγμα ήταν να ρίξουν 500 εκατομμύριο να βελτιώσουν την οδοποιία προς το μοναστήρι του Ευαγγελισμού. Άλλο τόσο εδώ να βελτιώσουν την κατάσταση στους μοναστήρι του Αξιάρχες. Εμείς σε αυτά τα έργα είπαμε όχι. Όπως και σας είπα, σε οτιδήποτε ζητήματα είχαν να κάνουν με το να υποβιβάζεται συστηματικά η θέση των εργαζομένων στους Δήμους. Εμείς είχαμε πάντοτε σαν μόνιμη θέση να προωθούμε τις προτάσεις που είχαν να κάνουν με τη μονιμότητα από τη μια πλευρά των υπαλλήλων. Αντιδράσαμε έντονα σε κάθε προσπάθεια που ήταν να μειωθούν το προσωπικό, γιατί εμείς έχουμε μια άλλη αντίληψη. Εμείς πιστεύουμε ότι μέσα από τους Δήμους πρέπει να γίνεται κοινωνική πολιτική και όχι να γίνεται μια πολιτική που συνεχώς μειώνει τις κοινωνικές παροχές των Δήμων. Η λογική του να δημιουργηθούν πλεονάσματα κάνοντας περικοπές στις δαπάνες, για μας είναι εγκληματική αυτή η λογική. Γιατί έτσι όχι μόνο δεν βοηθάει κανείς την ανάπτυξη του τόπου, αλλά με μαθηματική ακρίβεια παίζει κανείς το παιχνίδι που σας έλεγα πριν. Ότι θέλουν δηλαδή ουσιαστικά οι Δήμοι να είναι Δήμοι φορομπήχτες, να υπηρετούν αυτές τις αντιλαϊκές πολιτικές που σας είπα από πού πηγάζουν και πώς τις... Λοιπόν, θα σας πω ορισμένα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις θέσεις μας σε συγκεκριμένα ζητήματα. Λοιπόν, για τα ζητήματα της υγείας στην περιοχή μας. Γιατί σας είπα και πριν ότι πάντοτε μέσα στα συμβούλια υποστηρίξαμε, αλλά και έξω από τα συμβούλια, και συμμετείχαμε και σε πολλές κινητοποιήσεις για ζητήματα που έχουν να κάνουν με την αναβάθμιση της ζωής μας σε όλο το νησί πάνω. Όπως ήταν το ζήτημα της υγείας. Το ζήτημα της υγείας, ξέρετε σε τι τραγική κατάσταση έχει φτάσει πλέον ο Δήμος μας, το νησί μας. Το οργανόγραμμα του 85 πρόβλεπε 32 υπαλλήλους στο κέντρο υγείας Σκοπέλου και 6 γιατρούς. Σήμερα λοιπόν οι υπάλληλοι έχουν φτάσει τους 6 και ο γιατρός στο 1 και μισό. Γιατί πότε υπάρχει δεύτερος, πότε δεν φεύγει, έφυγε πρόσφατα ο άλλος. Ξέρετε την κατάσταση εδώ στο μέρος, στο δικό σας. Δώσαμε αγώνες για αυτό το ζήτημα, να υπάρχει μόνιμα γιατρός εδώ πέρα, όπως επίσης να βελτιωθεί η κατάσταση αυτή στον χώρο της υγείας στη Σκόπελο. Και δεν είναι μόνο η έλλειψη γιατρών και του προσωπικού, όπως ξέρετε πλέον δεν υπάρχουν τα απαραίτητα για να γίνονται οι διάφορες εξετάσεις. Είναι δηλαδή μια πλήρης εγκατάλειψη. Έχω πάει επανειλημμένα σαν Δημοτικός Σύμβουλος και έχουμε κάνει και διαμαρτυρίες για τα ζητήματα της κατάστασης που παρουσιάζει το κέντρο υγείας γενικότερα και σαν υποδομή. Καταραίουν τα πάντα και δεν μπορούν ούτε να το συντηρήσουν. Λοιπόν, αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση στο θέμα της υγείας. Στο θέμα της παιδείας. Ξέρετε πολύ καλά τι προβλήματα υπάρχουν και τα μεταφέρουν εδώ πέρα οι σύμβουλοι σας για τα ζητήματα των σχολείων εδώ πέρα. Τα ίδια και χειρότερα είναι παντού και στη Σκόπελο. Προβλήματα πάσης φύσεως γύρω από τα κτηριακά. Αλλά και όχι μόνο. Οι προϋπολογισμοί που φέρνουν κάθε τόσο με τους οποίους ζητούν να καλύπτονται τα λειτουργικά των σχολείων είναι απαράδεκτοι. Μιλάμε δηλαδή, να καταλάβετε, η δόση είναι 11.000 για να καλυφθούν για την πρωτοβάθμια και για τη δευτεροβάθμια όλες οι ανάγκες θέρμανσης, χρωματίσματα κλπ. Απαράδεκτη κατάσταση. Επίσης, σαν να μην έφτασε, ξέρετε τελευταία, έγινε προσπάθεια από το εξαθέσιο που είχατε κάποτε να το κάνετε τετραθέσιο το δημοτικό σας. Δώσαμε μάχη για το ζήτημα αυτό. Όπως επίσης πάνε να καταργήσουν με διάφορα κόλπα το ΕΠΑΛ στο Έλιος. Δεν έχει σταματημό λοιπόν ούτε το θέμα της αντιεκπαιδευτικής τους πολιτικής. Στο θέμα των συγκοινωνιών. Ξέρετε πολύ καλά το τι τραβάμε με τα ζητήματα της συγκοινωνίας. Θα μου πείτε εσείς τι κάνατε. Θα σας πω τι κάναμε. Στα ζητήματα λοιπόν της συγκοινωνίας, πέρα το ότι απαιτήσαμε με διαμαρτυρίες, σε λαλητήρια που σας λέγαμε, για να υπάρχει μια ουσιαστική παρέμβαση, να υπάρχουν δηλαδή τακτικές και φτηνές συγκοινωνίες, κάναμε και τις εξής πρακτικές κινήσεις.
ζητήσαμε, ξέρετε στην περιοχή μας υπάρχουν 3 σταθμοί για να παίρνουν το καιρό. Ένας σταθμός είναι στη Σκιάθο, ένας στη Σκόπελο και ένας στο Ξηρό, στην Περισσέρα. Αυτοί λοιπόν οι σταθμοί είναι χρόνια τώρα απενεργοποιημένοι, με αποτέλεσμα να μην μπορούν, γιατί γι' αυτό το λόγο έχουν φτιαχτεί αυτή η μετεωρολογική σταθμή, να είναι μετά υποχρεωτικά για τις εταιρείες να παίρνουν σταθμό τοπικό, οπότε οι συγκοινωνίες να μην υπάρχει δικαιολογία από πλευράς λοιπόν των εφοπλιστών να κάνουν τα δρομολόγια όπως τους συμφέρει. Σκόπιμα τους κρατούν κλειστούς χρόνια τώρα, διαμαρτυρηθήκαμε, το φέραμε στο θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, όπως επίσης την ίδια στιγμή φέραμε και το θέμα ότι είναι απαράδεκτο το να πηγαίνουν, να αφήνουν τον κόσμο, λένε λόγω καιρού, πολλές φορές δεν συμβαίνει και αυτό, στον Αγνώντα για παράδειγμα, ή εσείς το άλλο τόσο να αναγκαζόσαστε να ερχόσαστε στη Σκόπελο, σας έχω δει πανηγυμένα να παίρνετε τον κόσμο ή να πληρώνουν ταξί να έρχονται εδώ πέρα. Απαιτήσαμε να πληρώνουν οι εταιρείες για το ζήτημα αυτό. Πάρθηκε απόφαση μετά από παρέμβαση δικιά μας. Η απόφαση αυτή μπήκε στο σιρτάρι, δεν κοινοποιήθηκε ούτε καν στους αρμόδιους, ούτε στο Υπουργείο, ούτε στους εφοπλιστές. Εμείς θα το ξαναφέρουμε, να σας είστε σίγουροι γι' αυτό. Η κατάργηση των υπηρεσιών που σας είπα πριν, το οποίο είναι ένα μεγάλο βάρος οικονομικό που έπεσε στις πλάτες του Δήμου. Κάναμε πολλές μεγάλες διαμαρτυρίες και συγκεντρώσεις και καταλήψεις. Συμμετείχαμε μαζί με όλες τις υπόλοιπες δυνάμεις της Σκόπελου. Μιλάμε για συγκεντρώσεις που ξεπέρασαν και τα 1000 άτομα κάποια στιγμή. Που απαιτήσαμε να μην πειράξουν μακριά τα χέρια να κλείσετε την εφορία για παράδειγμα. Για μήνες καταφέραμε και τους μπλοκάραμε. Βρήκαν ευκαιρία το καλοκαίρι που ο κόσμος δούλευε και πήγαν και τις κλείσανε. Την εφορία την άλλη φορά. Για τα ζητήματα σας είπα του Καποδίστρια και του Καλλικράτη και της Task Force. Ήμασταν οι μοναδικοί οι οποίοι τα αναδείξαν και τα καταπολεμήσαν. Αυτή η Task Force η οποία τώρα έχει έρθει 2 φορές στη Σκόπελο, ήρθε και προχθές δεύτερη φορά και δεν ήμασταν καν ενημερωμένοι. Αυτοί έχουν σαν στόχο να προωθήσουν ακόμα παραπέρα αυτές τις αντιλαϊκές πολιτικές που σας είπα. Πιάνουν και εκπαιδεύουν ανθρώπους πρόθυμους να παίξουν το παιχνίδι αυτό. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θα ήθελα να σας πω το εξής. Μη σας μπερδέψουν αύριο που θα ακούσετε κάποια στιγμή, γιατί κάθε φορά θα παιχτεί. Παίζετε το παιχνίδι. Δεν μπορεί να μην παιχτεί και αυτή τη φορά. Θα ακούσετε λοιπόν κάποια ταμπέλα, ο τάδε ανεξάρτητος κατεβαίνει, ο τάδε ακομμάτιστος, έχουν βρει λέξεις που να μπαίνει μπροστά ένα α. Να λέει λοιπόν ακομμάτητος, ανεξάρτητος, ανέντακτος, αδέσμευτος, άφθαρτος, αυτοδιοικητικός. Λες και εμείς είμαστε φθαρμένοι επειδή παλεύουμε αφιλοκερδός. Και τιμάμε τον όρκο τον οποίο δώσαμε εμείς. Ο όρκος της λαϊκής εισπύρωσης στο Δήμο όταν ορκιστήκαμε ήταν ο εξής, όσοι ήταν εκεί πέρα. Εμείς ορκιστήκαμε ότι ορκιζόμαστε, λέμε σήμερα στην αρχή της σεζόν, θα ξεκινήσαμε, ότι θα υπηρετήσουμε πιστά την υποστήριξη των λαϊκών δικαιωμάτων των ανθρώπων εδώ πέρα. Αυτός ήταν ο όρκος που δώσαμε και τον τηρούμε. Σε αντίθεση με τους πρόθυμους οι οποίοι δεν διαφοροποιούνται από αυτές τις κεντρικές κατευθύνσεις, οι οποίες είναι ολέθριες από ό,τι σας εξηγώ και δεν έχουν σταματημό. Ο ερχομός αυτόν εδώ πέρα που ήρθε ότι και διατυμπανίζανε ότι, γιατί ο Δήμαρχος Πρεσπών ήταν ξεκάθαρος στη δήλωσή του, γιατί λέει μας κάλεσε ο Υπουργός Εσωτερικών, συμφωνήσαμε να μελετήσουμε πώς σε τοπικό επίπεδο θα γίνουν αυτές οι αναδιαρθρώσεις που σας είπα. Δηλαδή οι αντεργατικές και οι αντιλαϊκές. Αυτό πήγανε στους Δήμους και σε αυτή την κατεύθυνση τους εκπαιδεύουν. Εμείς λοιπόν δηλώσαμε ότι είναι ανεπιθύμητη για μας αυτή εδώ πέρα, ουσιαστικά δηλαδή μια μικρή τρόικα είναι αυτή. Και είπαμε ότι τέτοιου είδους εκπαίδευση μόνο κακό μπορεί να φέρει στον τόπο. Αυτοί λοιπόν ξανά ήρθανε και θα ξαναέρθουν για να εκπαιδεύσουν ανθρώπους να υποστηρίζουν αυτές τις πολιτικές. Ανεξάρτητα την ταμπέλα, θυμηθείτε του. Γιατί δεν είμαστε μικρά παιδάκια, ξέρουμε όλοι μας ότι ο καθένας από εμάς κάτι ψηφίζει, κάτι πιστεύει. Έτσι δεν είναι? Θα δούμε τώρα, πάμε στις εκλογές, θυμηθείτε την ώρα.
Θα αρχίσουν από αύριο, σύντομα κιόλας, θα πέφτουν τηλέφωνα. Όλα τα κόμματα και δικαίωμά τους, καλά κάνουν. Δεν είναι κακό δηλαδή να πει ο άλλος ότι ψήφισε τον τάδε γιατί αυτός υποστηρίζει την πολιτική μου, θα πει ο άλλος. Το παιχνίδι αυτό παίχτηκε και θα ξαναπαιχτεί. Τώρα αν βάζοντας μια ταμπέλα μπροστά νομίζει κανείς ότι μπορεί να κοροϊδέψει ή να καλύψει αυτή την κατάσταση, νομίζω αυτό είναι πεδαριώδες. Ούτε, εκτός αν ντρέπεται κανείς να πει ότι ψηφίζει το τάδε κόμμα. Δεν βλέπω το λόγο. Όλοι οι συνδυασμοί θα θέλαμε, γιατί σας είπα και ο δικός μας μπορεί να έχει τη στήριξη κάποιου κόμματος, αλλά από εκεί και πέρα απαρτίζεται από διάφορους και όποιος απευθυνόμαστε σε όλο τον κόσμο, γιατί εμείς δεν το χωρίζουμε τον κόσμο. Δεν ζητάμε εμείς να ψηφίσουν αυτοί που έχουν αυτές τις ιδέες και οι άλλοι να είναι απέναντι. Γιατί εμείς πιστεύουμε ότι εκπροσωπούμε τα προβλήματα και τα συμφέροντα της λαϊκής οικογένειας και κτίζουμε καθημερινά τη λαϊκή συμμαχία, την κοινωνική λαϊκή συμμαχία στην πράξη. Γιατί πιστεύουμε ότι αυτός μπορεί να είναι ο μοχλός για γενικότερες, γιατί πριν είχα μια μικρή κουβέντα με ορισμένους εδώ πέρα φίλους που λέγανε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς οι μικροί. Οι μικροί κτίζοντας τη λαϊκή κοινωνική συμμαχία μπορεί να γίνουν δύναμη, μεγάλη, δύναμη ανατροπής σε αυτή την κατάσταση. Αν υποχωρείς συστηματικά μπροστά σε όλες αυτές τις εξελίξεις, είναι σίγουρο με μαθηματική ακρίβεια ότι πας από το κακό στο χειρότερο. Όποιος αγωνίζεται υπάρχει και περίπτωση κάτι να κερδίσει. Όποιος δεν αγωνίζεται είναι σίγουρο ότι θα χάσει. Τουλάχιστον δεν θα κερδίσει. Άμα σταυρώσει κανείς τα χέρια του. Επίσης, με οποιοδήποτε τρόπο πάει κανείς να υπηρετήσει αυτές τις αντιλαϊκές πολιτικές που είπαμε, οι οποίες μπορεί να έχουν ονόματα α ή β, μέσα στην ίδια κατεύθυνση κινούνται. Δεν υπάρχει δηλαδή περίπτωση ή να υποστηρίξεις τα συμφέροντα τα λαϊκά και να υποστηρίζεις συγχρόνως τα συμφέροντα της ολιγαρχίας της μεγάλης. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ή με τον ένα θα είσαι ή με τον άλλον. Στην πράξη τα είδαμε τι σημαίνουν όλα αυτά. Υπάρχουν ζητήματα τα οποία θα ήθελα σε αυτό το σημείο πριν σας πω κάτι άλλο να σας πω κάτι απλό. Φαίνονται απλά ορισμένα αλλά δεν είναι απλά. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι στον χώρο των Δήμων διερωτώνται και λένε ότι τι γίνεται, λέει, μα αυτή την κατάσταση, για παράδειγμα υπάρχουν απλήρωτοι υπάλληλοι οι οποίοι μένουν μήνες απλήρωτοι. Διερωτώνται, λέει, μα τι κάνουμε, λέει, σε αυτή την κατάσταση. Θα εξακολουθήσετε και αν έρθετε εσείς δεν θα αλλάξει τίποτα. Μας ρωτάνε, έχουμε τέτοιες ερωτήσεις. Οι απλήρωτοι υπάλληλοι, καταρχήν. Πού οφείλεται αυτή η κατάσταση. Τα λεγόμενα, να το πω και πιο ευρύτερο, είναι τα οικονομικά των Δήμων. Αν έρθετε εσείς, τι παραπάνω θα κάνετε τους άλλους. Καταρχήν, εμείς σας είπα και πριν ότι έχουμε αποδείξει και στην πράξη ότι ήμασταν τείχος στις αντιλαϊκές πολιτικές. Ήμασταν πάντοτε απέναντι και τις πολεμούσαμε. Όπως επίσης σας είπα, είμαστε οι μόνοι οι οποίοι κτίζουμε μέσα στην πράξη τη λαϊκή συμμαχία, την οποία θεωρούμε απαραίτητη. Αλλά πέρα από το γενικότερο αγώνα μας, εμείς στην πράξη έχουμε αποδείξει, γιατί σας είπα και πριν, δεν ήμασταν η παράταξη που σκόπιμα ορισμένοι λέγανε ότι ήταν του λευκού ή του κατά. Αμέτρητες προτάσεις έχουμε κάνει. Κινητοποιηθήκαμε για το Natura και για μικρά και για μεγάλα ζητήματα. Για τα ζητήματα λοιπόν της χρηματοδότησης των Δήμων θα σας πω. Και τη στάση μας απέναντι σε εργαζόμενους που σήμερα είναι απλήρωτοι, εδώ και μήνες. Στα ζητήματα λοιπόν χρηματοδότησης του Δήμου. Έχουμε επανειλημμένα πει ότι εμείς καταρχήν σαν μόνιμη αρχή έχουμε ότι πρέπει οι Δήμοι να υπάρχει κονδύλια από τον κρατικό προϋπολογισμό να καλύπτουν αξιοπρεπώς τα έξοδά τους για να μπορούν με αυτόν τον τρόπο να κάνουν κοινωνική πολιτική. Γιατί κοινωνική πολιτική δεν είναι για παράδειγμα μόνο το ζήτημα της υγείας που σας είπα ή της παιδείας. Κοινωνική πολιτική είναι και στον τομέα της ίδρυυσης για παράδειγμα. Το νερό θεωρείται από πάρα πολλές χώρες ευρύτερα ότι πρέπει να είναι κοινωνικό αγαθό. Σε εμάς στην περιοχή μας έχει γίνει πανάκριβο εμπόρευμα. Είμαστε από τις πιο ακριβές περιοχές.
έγκαιρα εμείς κάναμε προτάσεις που βλέπαμε να μειωθούν αυτές οι εξελίξεις στον τομέα της σύνδρευσης εδώ στο νησί μας. Πριν 1,5 χρόνο είχαμε κάνει και την πρόταση να γίνει τεχνική υπηρεσία στο Δήμο. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαμε να εξοικονομήσουμε τα έξοδα που είναι για την ύπαρξη του διευθυντή. Σαν επιχείρηση υποχρεωτικά επιβάλλουν να υπάρχει ΦΠΑ στο νερό, υπάρχουν τα έξοδα του Συμβούλιου και γενικά σήμερα ο τομέας αυτός κάθε λίγο και λιγάκι μας καλούν να μας ενημερώσουν ότι είναι συνεχώς χρεωμένος και να βάλουμε εμείς ο Δήμος το χέρι στη τσέπη να πάρει δάνεια για να καλύψει αυτή την αμαρτία, μια συνεχής αμαρτία. Δηλαδή προτείνεις να πάει στο Δήμο ιδέα. Είχαμε πει πριν 1,5 χρόνο που υπήρχαν οι προϋποθέσεις τότε. Ότι υπήρχαν οι προϋποθέσεις να γίνει τεχνική υπηρεσία στο Δήμο. Και μάλιστα εξασφαλίζοντας τους εργαζόμενους. Τότε υπήρχε ακόμα αυτή η δυνατότητα. Στην Αλόνισο το κάνανε για παράδειγμα. Εδώ δεν εισακουστήκαμε. Με αποτέλεσμα σήμερα αυτό το πράγμα είναι αδύνατο να γίνει. Αφού χρωστάει 600.000. Δεν μπορεί, γιατί σήμερα με τον νόμο που πλέον ότι η όποια κατάργηση οργανισμών αυτόματα πετάει στον δρόμο και τους εργαζόμενους. Εμείς δεν θα συμβάλλουμε σε μια τέτοια κατεύθυνση. Γιατί όπως σας είπα, για μας προέχει η υπεράσπιση των λαϊκών συμφερόντων. Δεν θα πάμε ποτέ εμείς με τις προτάσεις μας ενάντια στα εργατικά δικαιώματα. Να πετάξουμε στον δρόμο ανθρώπους. Σήμερα δυστυχώς αυτό δεν είναι δυνατό. Τι μπορεί να γίνει? Καταρχήν, όσον αφορά τη χρηματοδότηση, έχουμε πει, όπως σας είπα, να υπάρχει από τον κρατικό προϋπολογισμό ικανή χρηματοδότηση για να μπορεί να λειτουργεί ο Δήμος. Και μάλιστα βελτιωμένος ο Δήμος, για να μπορεί να κάνει παραπάνω κοινωνική πολιτική από αυτή που τώρα σε αυτή την κατάδια τον φέρανε. Πράγμα το οποίο δεν γίνεται. Έχουμε πει κάτι άλλο. Είναι απαράδεκτο για μας τα πληθυσμιακά κριτήρια με τα οποία μετρούν για να δώσουν τη χρηματοδότηση στο Δήμο μας να μας αντιμετωπίζουν σαν ένα Δήμο των 5.000 κατοίκων μόνο. Να τα βάλουμε, λέμε, κάτω, να δούμε μέσω όρο η Σκόπελος πόσους κατοίκους, γιατί είναι το καλοκαίρι, γινόμαστε πολιτεία. Ενδιάμεσα υπάρχουν ξένοι από εδώ από εκεί. Να γίνει μια συνολική αντικειμενική μέτρηση για να βγει ο σωστός αριθμός και βάσει αυτού να χρηματοδοτεί τη Σκόπελος. Όχι με αυτά τα κριτήρια, είναι απαράδεκτα αυτά που συμβαίνουν. Είμαστε 1.500. Έχουμε πει ότι ο Δήμος θα πρέπει να αντιμετωπίζεται γενικότερα σαν ένας Δήμος, όχι της λογικής που τον φέρανε, μας φέρανε, κάποτε επιβάλανε τιμές ζώνης. Θα ξέρετε ότι η φορολόγηση όλων μας προέρχεται από τις τιμές ζώνης τις λεγόμενες. Όχι μόνο όσο αφορά τη γενικότερη φορολόγηση, αλλά και για τα τέλη, τα δημοτικά. Αυτές τις τιμές ζώνες τις οποίες έχουν επιβάλει για τη Σκόπελο είναι οι τιμές ζώνες που ίσχυσαν τότε για τη Βουλιαγμένη. Η Βουλιαγμένη, ξέρετε, είναι μια περιοχή στην Αθήνα που έχει 12 μήνες το χρόνο οικονομική δραστηριότητα. Εδώ ο Δήμος μας έχει μόνο 1,5 μήνα όλο και όλο. Αυτές οι τιμές ζώνες λοιπόν που ισχύουν σήμερα είναι εξοντωτικές. Εμείς αύριο θα τις βάλουμε σε αμφισβήτηση. Θα ζητήσουμε να γίνει πραγματικά να μπουν οι τιμές οι οποίες θα έπρεπε να ισχύουν για το μέρος μας και όχι αυτές που ισχύουν σήμερα. Όσο αφορά λοιπόν την αντιμετώπιση των προβλημάτων των εργαζομένων οι οποίοι μένουν απλήρωτοι. Γιατί λένε τι παραπάνω θα κάνετε εσείς. Καταρχήν να δούμε πώς πληρώνονται αυτοί οι άνθρωποι. Οι εργαζόμενοι σήμερα, όπως θα ξέρετε, οι περισσότεροι πληρώνονται από τον κρατικό κορβανά. Οι εργαζόμενοι. Αλλά δεν πληρώνονται άμεσα, πληρώνονται, ο κάθε τομέας έχει κάποιο τρόπο για να πληρώνει τα χρήματα αυτά. Για παράδειγμα, στα σχολιά υπάρχουν οι σχολικές επιτροπές. Οι καθαρίστριες, για παράδειγμα, για να μπορούν να πληρωθούν, πρέπει να μπορούν οι σχολικές επιτροπές να παίρνουν τα χρήματα έγκαιρα από τον κρατικό προϋπολογισμό για να μπορούν να πληρώνουν και τους ανθρώπους που ασχολούνται με την καθαριότητα, λέω για παράδειγμα, και συγχρόνως να καλύπτουν και άλλες ανάγκες. Αυτό το πράγμα λοιπόν δεν συμβαίνει δυστυχώς. Κυρίως με υπαιτιότητα του κράτους. Καθυστερούν πολλές φορές να καταθέτουν τα χρήματα. Μερικές φορές ελάχιστες είναι και για υπαιτιότητα των σχολικών επιτροπών που έγκαιρα δεν κάνουν τα χαρτιά και αυτά και αυτά. Η υπόθεση όμως ποια είναι σε αυτό το σημείο. Δεν φτάνει ότι από τη μία καθυστερούν να πληρώσουν τους εργαζόμενους και για καιρό.
Αλλά συγχρόνως όμως συμβαίνει και το εξής, ότι η καθυστέρηση να πληρώνουν στο ΙΚΑ τις ασφαλιστικές εισφορές έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργούνται και πρόστιμα επιπλέον. Δεν φτάνει δηλαδή ότι υπάρχει καθυστέρηση, μένουν απλήρωτοι άνθρωποι, υπάρχουν χίλια δύο προβλήματα, επιπλέον προκύπτουν και πρόστιμα από πάνω. Εμείς όλα αυτά και το έχουμε αποδείξει. Στο Δήμο Πετρούπολης, για παράδειγμα, που εκεί πέρα η λαϊκή συσπήρωση είχε πάρει και την πλειοψηφία, τέτοια φαινόμενα τα έχουμε καταφέρει να τα εξαλείψουμε. Άρα μπορεί κανείς να βάλει σε τάξη ορισμένα ζητήματα. Βέβαια, όπως σας είπα και πριν, για όλα αυτά τα ζητήματα εμείς ζητάμε ο κόσμος να είναι δίπλα μας, γιατί η δύναμη δικιά μας είναι και η δύναμη η οποία προέρχεται από τον κόσμο. Και άλλο τόσο. Η ενίσχυση δικιά μας είναι και δύναμη για τον κόσμο. Η δύναμη του λαού. Λοιπόν, για μερικά ζητήματα που αφορούν ιδιαίτερα προβληματάκια θα κάνετε την υπομονή, γιατί ήρθαμε να μιλήσουμε, να σας γνωρίσουμε, να μας γνωρίσετε. Έχουμε πολύ αξιόλογους υποψήφιους, όπως είχαμε και την προηγούμενη φορά, σας είπα, είναι η αιχμή του λαϊκού κινήματος η δική μας υποψήφοι. Και έχει ο καθένας και ένα ιδιαίτερο καταμερισμό. Έχουμε ανθρώπους που ξέρετε ότι μπορούμε να καλύψουμε όλες τις ανάγκες του Δήμου. Τους ξέρετε, τους γνωρίζετε τους ανθρώπους, πέρα από μένα. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι ορίστε. Στη γλώσσα έχετε. Βεβαίως και στη γλώσσα έχουμε. Έχετε μπροστά σας αξιόλογους ανθρώπους. Τον καπετάνιο, τον Μάριο, τον γνωρίζει αρχικαπετάνιος, ο οποίος γνώστης πολλών ζητημάτων γύρω από τα ζητήματα της κοινωνίας. Το Λαριγκάκι τον Βασίλη το ξέρετε. Την Αρετή πάλι μια πάρα πολύ αξιόλογη τη γνωρίζετε, και έχουμε και άλλους, δεν είναι πάρα πολλοί. Σας λέω ενδεικτικά. Ο Νίκος Ρόδιος είναι από τους πιο παλιούς δημοτικούς συμβούλους του Δήμου μας, που έχει ασχοληθεί και πρόεδρος στο Συμβούλιο έχει κάνει επανειλημμένα και έχει καλύψει τομείς. Γι' αυτό σας έλεγα πριν, ότι πριν ολοκληρώσω, όταν ολοκληρώσω, θα σας παρουσιάσω και θα πούν ορισμένα. Έχουμε εδώ πέρα ένα πάρα πολύ αξιόλογο εδώ πέρα αγωνιστή, τον Βαγγέλη τον Κορέντη, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος του Σωματείου Οικοδόμων. Έχουμε υποψήφιο τον πρόεδρο του Σωματείου Οικοδόμων. Σας είπα, είναι η αιχμή του κινήματος το συνδυασμός ο δικός μας. Λοιπόν, και πάρα πολλούς άλλους. Να καλύψουμε όλους τους τομείς, σε όλα τα επίπεδα. Γι' αυτό σας είπα πριν ότι κάποια στιγμή, τελειώνοντας, θα ακούσετε και μερικές. Έχουμε εδώ πέρα τον Γιώργο τον Αναγνώστου, ο οποίος ασχολείται με επιχείρηση, έχει μαγαζί και ασχολείται και ο οποίος θα πει ορισμένα πράγματα που έχει να κάνει με τα επαγγελματικά ζητήματα και του τουρισμού, γιατί και για τον τουρισμό έχουμε πολλές προτάσεις. Δεν ήρθαμε σήμερα να σας πούμε όλο το πρόγραμμα. Αυτό θα έχουμε καιρό να σας το δείξουμε. Αλλά επιγραμματικά ορισμένα πραγματάκια θα ήθελα να τα ακούσετε. Λοιπόν. Κύριε Ρωμαντάνη, να κάνω μια ερώτηση. Ένα λεπτό, ναι, θα τελειώσουμε μετά, θα κάνουμε και ερωτήσεις, ναι. Λοιπόν, τελευταία ήθελα, ναι, πριν ολοκληρώσω, γιατί μετά θα ήθελα να ακούσουμε και τις ερωτήσεις σας. Ήρθαμε να σας παρουσιάσουμε τις θέσεις μας, αλλά συγχρόνως να ακούσουμε και πάνω σε αυτά και τυχόν απορίες ή διευκρινήσεις. Ήθελα να σας πω κάτι το οποίο το θεωρούμε και αυτό βασικό, γιατί σας είπα πριν ότι δώσαμε τη μάχη ενάντια στην υποβάθμιση και της περιοχής σας και σαν Καποδίστριας και γενικότερα. Τώρα τελευταία λοιπόν να σας πω και αυτό, πρόκυψε και το εξής, αρνητικό για μας. Υπήρχαν κάτι μικρές αποζημιώσεις που δινόντουσαν στους δημοτικούς συμβούλους για να μπορούν να καλύπτουν τα έξοδά τους μετακίνησης κυρίως, για να μπορούν να συμμετέχουν στα δημοτικά συμβούλια. Αυτά λοιπόν λόγω περικοπών, όπως είπαν, τα κόψανε. Με αποτέλεσμα οι συνάδελφοί μας εδώ από τη γλώσσα να είναι πραγματικά πλέον δύσκολο να μπορούν να μετακινούνται για να καλύπτουν από την τσέπη τους ακόμα και τις παρουσίες στα δημοτικά συμβούλια. Τα έκοψε ο Δήμος και κεντρική εξουσία. Κεντρική εξουσία. Λοιπόν,
Αλλά το θέμα εμείς ζητήσαμε στο σημείο αυτό να υπάρχουν ο Δήμος να πληρώνει τα οδηπορικά για να μπορούν οι άνθρωποι να συμμετέχουν. Γιατί το θεωρούμε απαραίτητο η εκπροσώπηση όλου του χώρου να είναι στα συμβούλια, γιατί έτσι θα μπορούν να ακούγονται και τα προβλήματα. Λοιπόν, στο σημείο λοιπόν αυτό σας λέω ότι αυτή η αδικία εις βάρος του τόπου σας είναι πλέον, δεν υπάρχει όριο. Με αυτή τη λογική λοιπόν αύριο θα σας αποκόψουν ακόμα και από τη δυνατότητα να συμμετέχετε στα δημοτικά συμβούλια. Και να μην μας φανεί περίεργο ότι αύριο στα πλαίσια του Καλλικράτη, γιατί η ύπαρξη του Δήμου μας σαν νησί είναι και αυτή προσωρινή Αλέκο. Είναι στο σχεδιασμό του την τελευταία φορά με πιέσεις κατάφερε ο Δήμος και παρέμεινε να υπάρχει σαν Δήμος. Αύριο δεν αποκλείεται, γιατί και αυτά που είχαν τις συνενώσεις, συγχωνεύσεις οργανισμών και πήγανε και την ΔΟΗ στο Βόλο, στη Νέα Ιωνία, αύριο λοιπόν πολύ πιθανόν να πούν ότι κόβουμε και το Δήμο τελείως από τη Σκόπελο και να αρχόσαστε αποκλειστικά να εξυπηρετήσετε, να γίνετε τμήμα του Δήμου Νέας Ιωνίας για παράδειγμα. Εκεί το πάνε. Πάντως σήμερα είναι τραγικό, ας πούμε όλη η περιοχή σας, χάσατε όλες τις υπηρεσίες, αύριο να μην μπορείτε ούτε καν να παρουσιάζεστε στα συμβούλια. Όσο και να φαίνεται περίεργο. Λοιπόν, εμείς το καταγγείλαμε και ζητήσαμε να υπάρχουν, να καλύπτονται τουλάχιστον τα οδηπορικά. Γιατί αύριο πώς θα υπάρχει αυτή η παρουσία δικιά σας εκεί πέρα. Έτσι. Λοιπόν, τελειώνοντας εγώ και θα ήθελα, όπως σας είπα, να ακούσετε δύο λόγια εδώ από τους δημοτικούς συμβούλους και από το Ρόδι, δύο πραγματάκια γύρω από τον πολιτισμό και αυτά, και άλλο τόσο εδώ πέρα από τον Γιώργο τον Αναγνώστο. Αλλά τελειώνοντας τη δικιά μου την τοποθέτηση, πάλι σας ξανατονίζω για να γίνει κατανοητό ότι η δικιά μας η παράταξη είναι παράταξη που είναι σάρκα από τη σάρκα του λαού, και η όποια ενίσχυση η δικιά μας ταυτόχρονα είναι και η δικιά σας ενίσχυση. Μόνο έτσι πρέπει να το καταλάβετε, και δεν έχουμε καμιά σχέση με τις υπόλοιπες δυνάμεις οι οποίες ανακυκλώνονται γύρω από την προώθηση ουσιαστικά των κυβερνητικών αυτών αντιλαϊκών αντιεργατικών επιλογών με όποια ονόματα και όποια σχήματα έχουν. Γι' αυτό λοιπόν σας καλώ να ενισχύσετε την παράταξή μας, η όποια ενίσχυση, όποια και να είναι αυτή, γιατί ο κόσμος είναι αυτός ο οποίος καθορίζει το μέγεθος της εκπροσώπησής μας αύριο στο Δήμο, αν θα είμαστε με αυτούς που έχουμε ή παρακάτω ή παραπάνω, ή ακόμα αν μας δώσετε και τη δυνατότητα να κυβερνήσουμε, να αποδείξουμε αυτά τα οποία λέμε. Έτσι. Σας ευχαριστώ και ήθελα τώρα να ακούσετε λιγάκι και το... Ας ξεκινήσει τώρα, ξέρω εγώ, ο Γιώργος ο Αναγνώστος να πει δύο λόγια γύρω από τον τουρισμό, μια και ήταν υπεύθυνος για τα δωμάτια και γενικά για τα ζητήματα τα επαγγελματικά, και λίγα ο Νίκος Ρόδης σχετικά με τον πολιτισμό που θα σας πει. Κύριε Ραματάνη, μια ερώτηση μόνο. Πριν φύγετε και θα πει. Δεν θα φύγει, μην ανησυχείς, Αγγέλη. Εδώ είμαστε. Μόνο να ακούσουμε λίγο να ολοκληρώσει. Και αυτό και μετά. Δεν θα σου φύγει έτσι, τα ξέρεις, θα έχει μέσα στο κεφάλι σου. Ναι, από σένα το εδώ πιστεύω θα φύγει. 2 λεπτά εγώ θα κάνω. Ναι, 2 λεπτά, δεν φανταστείτε. Ναι. Έτσι, για να σας πει επιγραμματικά ποια είναι η κατάσταση στον χώρο του τουρισμού. Γιατί και εκεί πρέπει να έχουμε επίγνωση. Και των προβλημάτων των. Γιατί καθημερινά στη Σκόπελο κλείνουν καταστήματα, θα σας τα πει τι γίνεται. Νέκρα, τραβάμε για διάλυση. Λοιπόν, το είπε και ο Μανώλης στην τοποθέτησή του, θα το πω κι εγώ άλλη μια φορά να γίνει λίγο πιο καθαρό. Εμείς παρόλο ότι δεν κρυβόμαστε, ξέρετε ποιοι είμαστε, ξέρετε ότι η στήριξη είναι από το ΚΚΕ, ξέρετε ποιοι είμαστε. Εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε διαχωρισμούς ψεύτικους, να χωρίσουμε τον κόσμο σε αριστερό, δεξιό, κεντρό. Εμείς λέμε πάνω στη βάση των προβλημάτων που έχουμε όλοι μας. Αν πιστεύετε ότι σας αφορά και εσάς που αφορούν νομίζω την πλειοψηφία του κόσμου, ζητάμε τη συμμετοχή σας. Δεν ζητάμε απλά μόνο την ψήφο σας. Είναι ώρα πλέον να σηκωθούμε από τον καναπέ και από καναπεδάτη να γίνουμε ενεργοί, διότι σε λίγο από καναπεδάτη θα γίνουμε πατωματάτη, θα μας τον επάρει και τον καναπέ. Θέλουμε λοιπόν μια δημοτική αρχή η οποία σε όλα τα προβλήματα που έχουμε να μπορούμε να την αισθανόμαστε δίπλα μας και να είναι μπροστάρι στις διεκδικήσεις και στους αγώνες τους οποίους θα κάνουμε στο επόμενο διάστημα.
Η κατάσταση που έχουν έρθει οι ελευθέροι επαγγελματίες στο νησί είναι τραγική. Και φαντάζομαι ότι αυτό ισχύει για το σύνολο του νησιού. Μαγαζιά κάτω στη Σκόπελο κλείνουν, η σεζόν πλέον έχει μικρύνει πάρα πολύ. Τα εισοδήματά μας έχουν μειωθεί γύρω στο 60%, ενώ τα έξοδα έχουν αυξηθεί ραγδαία. Εμείς αυτό εδώ λοιπόν το πράγμα θέλουμε ένα Δήμο, ο οποίος να είναι δίπλα στον ελεύθερο επαγγελματία, να παλεύει μαζί με τον ελεύθερο επαγγελματία και να στηρίζει την προσπάθειά του. Όχι ένα Δήμο με τον οποίο ο ελεύθερος επαγγελματίας θα ζει κάτω από το άγχος, θα είναι το μακρύ χέρι της κυβέρνησης και θα ζει κάτω από το άγχος ο κάθε επαγγελματίας του εξώδικου για χρέη και για βεβαιωμένα χρέη στο Δήμο και στις εφορίες. Εμείς, χωρίς να έχουμε στήριξη από κανένα Δήμο στη Σκόπελο, με τη Λαϊκή Επιτροπή Αγώνα που έχουμε φτιάξει, σε συνεργασία με το Σωματείο Οικοδόμων, το Σύλλογο Γυναικών, συλλόγους γονέων και κηδεμόνων σχολείων, καταφέραμε το προηγούμενο διάστημα και είχαμε μετρήσιμα βήματα, με τις δυνατότητες και τις δυνάμεις που είχαμε βέβαια. Αποτρέψαμε ατελείωτες διακοπές ρεύματος, προχωρήσαμε σε επανασυνδέσεις νερών, σε κόσμο που είχε αδυναμία και του το κόψανε το νερό. Δεν υπάρχει ελεύθερος επαγγελματίας που μπορεί να μένει με σεζόν χωρίς νερό και να μην το συνδέει και να κάνει το κορόιδο επίτηδες. Δώσαμε αγώνα και για τα δρομολόγια. Αποκαλύψαμε τον κύριο υπεύθυνο που είναι το Υπουργείο, το οποίο έχει την κύρια ευθύνη. Δεν υπάρχει κανένας, δεν μπορεί οι μεταφορές να αντιμετωπίζονται σαν να είναι εμπόρευμα, σαν να είναι χρυσαφικό. Άμα κάποιος θέλει το παίρνει, άμα κάποιος θέλει δεν το παίρνει. Είναι ένα πράγμα που εξαρτάται η ζωή μας άμεσα. Δεν μπορεί λοιπόν να εξαρτιόμαστε στα χέρια κάθε εφοπλιστή. Κάναμε συγκεκριμένες προτάσεις. Καταφέραμε επίσης μαζί πάλι, μαζί ελεύθεροι επαγγελματίες και εργαζόμενοι, με κινητοποιήσεις που κάναμε. Καταφέραμε ας πούμε τα ένσημα για ασφάλιση αυτών που είναι στο ΙΚΑ να τα μειώσουμε στα 50 και να μπορούν να έχουν ιατροφαρμακευτική κάλυψη με 50. Αντίστοιχο παλέψαμε και δεν τα καταφέραμε, όμως η προσπάθεια συνεχίζεται και εμείς δεν θα το βάλουμε κάτω. Οι πάρα πολλοί ελεύθεροι επαγγελματίες, τεβετζίδες που είναι αυτή τη στιγμή στο νησί και είναι και πανελλαδικό το πρόβλημα, δεν είναι μόνο σε εμάς, οι οποίοι πλέον έχουν μείνει χωρίς ιατροφαρμακευτική κάλυψη και είναι πάρα πολλοί αυτοί και είναι πολύ άσχημο να μην έχεις ασφάλεια. Όσο χάλια και να είναι το σύστημα υγείας που είναι διαλυμένο, είναι τρομερή αυτή η ανασφάλεια. Να σφραγίζονται τα βιβλιάρια του ΟΑΕ χωρίς προϋποθέσεις, τουλάχιστον στο κομμάτι της ιατροφαρμακευτικής κάλυψης, να μην μείνει κανένας χωρίς φάρμακο και χωρίς πρόσβαση στο γιατρό. Αυτό το Δήμο θέλουμε, ένα Δήμο αγωνιστή και δίπλα μας, αλλά με τον κόσμο να συμμετέχει. Και έτσι μπορεί να έχουμε μετρήσιμα αποτελέσματα. Μπορεί να είναι μικρά, αλλά θα είναι. Η λογική της διαχείρισης, το δοκιμάσαμε το πείραμα 3 χρόνια και μάλιστα με την καλύτερη περίπτωση και με τις καλύτερες προδιαγραφές που θα μπορούσαμε να είχαμε. Με τον Γιώργο τον Μιχελή και καλοπροαίρετο ήταν το παιδί και τις δυνατότητες και τα πτυχία και από Eurobank και από τράπεζες, αλλά είναι αδιέξοδη και οδηγεί στον κρεμό η διαχείριση. Δεν διαχειρίζεται πλέον. Αν δεν το παλέψεις και δεν συγκρουστείς, αποτέλεσμα δεν πρόκειται να έχουμε κανένα. Χειρότερα θα πηγαίνουμε, καλύτερα δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτά εγώ ήθελα να πω. Λοιπόν, και ο Νίκος θα μας πει δύο λόγια για τα ζητήματα πολιτισμού. Μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ, μας ενδιαφέρει το σύστημα αυτό. Και αθλητισμού συγχρόνως. Έχω την εντύπωση ότι ίσως ακούγεται αυτά τα οποία υποθήκανε πριν σημαντικότερα από το να συζητήσουμε για τον πολιτισμό ή για τον αθλητισμό, αλλά νομίζω ότι πολιτισμός είναι ένας όρος που δεν σημαίνει ότι απλά βλέπουμε μια παράσταση ή εν πάση περιπτώσει ακούμε μια μουσική και αυτό είναι πολιτισμός. Πολιτισμός είναι η καθημερινή μας ζωή. Δύο πραγματάκια, γιατί λέει, είπε ο φίλος μου ο Μανώλης εδώ και συμμαθητή, είμαστε μαζί από Ολυμπιακή ηλικία, από τη γέννησή μας μέχρι σήμερα. Και συναγωνιστές
για όσους μας ξέρουμε δίνουμε τις μάχες μαζί. Έχουμε κερδίσει πάρα πολλές και νομίζω ότι θα κερδίσουμε και άλλες. Ο πολιτισμός λοιπόν θεωρώ ότι είναι η καθημερινή μας στάση. Δεν μπορεί να λέμε ότι υπάρχει πολιτισμός τη στιγμή, για παράδειγμα, που πάει ο άλλος να γράψει στο κέντρο υγείας τα φάρμακα και μπορεί να χρειάζονται 2 μέρες, 3 μέρες. Τώρα πόσο πολιτισμός είναι αυτός, ή δεν μπορεί να υπάρχει πολιτισμός όταν σε κάποιο κόσμο κόβουμε το νερό και λέμε ότι εσύ είσαι καταδικασμένος να μην πλένεσαι, να μην ρίχνεις νερό στις αποχετεύσεις, γιατί απλά δεν μπορείς να πληρώσεις. Τώρα για πόσο πολιτισμό και γιατί πολιτισμό να μιλήσουμε, θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες. Ασχολούμαι με τον πολιτισμό καταρχήν και επαγγελματικά, γιατί όσοι με ξέρετε, η δουλειά μου είναι αυτή η οποία συνεχίζει μια παράδοση από 3 γενιές και έχει άμεσα σχέση με τον πολιτισμό, και ασχολήθηκα το 1975 που είμαι εδώ μόνιμα και με ζητήματα πολιτισμού, ιδρύοντας τον Πολιτιστικό Σύλλογο στη Γλώσσα, για όσους μπορεί να το θυμάστε, ο οποίος ήφερε τα πάνω κάτω στον πολιτισμό. Συμμετείχαμε με τον Σύλλογο το δικό σας, τον πολιτιστικό, από πάντα είχαμε σχέσεις και βέβαια μας συνέδεε και αδελφική φιλία με τους συγχωρεμένους και με τον Διαμαντή και με τον συγχωρεμένο τον Νίκο, τον Αγγελέτο, για όσους θα ξέρετε. Προσπαθήσαμε και για τη γλώσσα που πάντα και είμαστε αρρωγοί και μόνιμα υποστηρικτές του Πολιτιστικού Συλλόγου Γλώσσας παραμένουμε. Θεωρώ ότι πάντοτε και με τη Σπυριδούλα, η οποία υπήρξε πρόεδρος, πάντοτε δεν αρνηθήκαμε ποτέ μας τη στήριξή μας και την όποια συνεισφορά μας, και νομίζω ότι το ίδιο θα συμβεί και τώρα. Για ζητήματα αθλητισμού πιστεύω ότι η γλώσσα σε αυτό το τομέα πάσχει σε σημείο τεράστιο. Νομίζω ότι ο αθλητισμός είναι και αυτός ο οποίος παράλληλα μπορεί να πει κανένας ότι είναι και πολιτισμός και μια σειρά άλλα πράγματα. Η γλώσσα πιστεύω ότι αυτός ο τομέας πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη σημασία. Με το έργο το οποίο θα γίνει πιστεύω ότι θα καλυφθεί ένας σημαντικός τομέας αυτή τη στιγμή, που τουλάχιστον αν ολοκληρωθεί σε έργο θα καλύψει μια ανάγκη. Εμείς στην περίπτωση που είμαστε είτε δημοτική αρχή είτε αντιπολίτευση, όπου εσείς θελήσετε, θα δώσουμε τη μάχη για να πάρει σάρκα και ουστά ο αθλητισμός με τον πολιτισμό στον τόπο σας εδώ, και νομίζω ότι η καλύτερη, ας το πούμε, εγγύηση σε αυτά είναι τα χρόνια της δράσης μας. Γιατί κάποιοι λένε ότι, ξέρετε, από νέους και άφθαρτους. Συμφωνούμε απόλυτα και στους νέους και στους άφθαρτους. Αλλά υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι έχουν δώσει εγγυήσεις και έχουν δρομολογήσει σοβαρές θετικές αλλαγές, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έχουν δρομολογήσει αρνητικές αλλαγές στον τόπο μας. Λοιπόν, υπήρξα Δημοτικός Σύμβουλος και πρόεδρος στο Δημοτικό Συμβούλιο το διάστημα 82-90 για τους μεγαλύτερους με το Δήμο Προβιά, σαν δήμαρχος. Οι μεγαλύτεροι το ξέρετε, οι μικρότεροι έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια, όπως βλέπετε, οπότε έτσι, από τότε ποτέ δεν ήμουν ξεκομμένος από όλα αυτά τα πράγματα και συμμετείχα από οπουδήποτε μπορούσα και πρόσφερα αυτό που μπορούσα μέσα για την υπόθεση της βελτίωσης των συνθηκών στο νησί. Για να μην κουράσω, θα ήθελα να γίνει μια κουβέντα, να μπουν ερωτήματα δικά σας. Όπως καταλάβατε, δεν ήρθαμε εδώ να σας πούμε κανένα πρόγραμμα
ή να βγάλουμε ωραία λόγια από αυτά που λέει και ένα τραγουδάκι. Τα λόγια που μας ήφεραν, μας χάιδεψαν τα αυτιά, μα απέχουν πολύ από την αλήθεια. Θα μπορούσαμε να έρθουμε εδώ και να πούμε ωραίες λέξεις, ωραία λόγια, να πούμε ότι εμείς έχουμε ωραία προγράμματα. Αυτά τα προγράμματα τα οποία όσοι τα έχετε στα σπίτια σας από παλαιότερες εκλογές, αν τα ψάξετε θα δείτε ότι δεν έχει υλοποιηθεί ούτε το 10%. Τέτοια θα μπορούσαμε να έχουμε και εμείς και τώρα να σας τα παρουσιάσουμε, γιατί είπαμε ότι ερχόμαστε από πολύ παλιά και δεν είμαστε απόντες σε τίποτα που αφορά το νησί. Λοιπόν, να γίνει μια συζήτηση, θα προσπαθήσουμε να κρατήσουμε τα όσα εσείς μας βάλετε ζητήματα, θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε σε αυτά, αλλά θέλαμε τη δική σας συμμετοχή να υπάρξει, έτσι ώστε πραγματικά εμείς λέμε αυτό που λέμε και που είπε και ο Μανώλης και ο Γιώργος πριν, δεν είμαστε ξεκομμένοι από τον κόσμο, θέλουμε με τον κόσμο μαζί να διοικήσουμε και θέλουμε τον κόσμο να είναι μαζί μας συμπαραστάτης και συναγωνιστής σε ό,τι από εδώ και πέρα θα προκύψει στο νησί, γιατί οι εξελίξεις είναι πολύ σοβαρές. Θα πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη, μπορεί να δούμε πράγματα πολύ πιο ακραία. Ακούγεται απίθανο, ας πούμε, το ότι μέχρι τι χρειάζεται ο Δήμαρχος πλέον στο νησί. Μπορεί να μην χρειάζεται, μπορεί να είναι και ένας καλός υπάλληλος, ένας καλός διευθυντής, ο οποίος θα εκπληρεί όλες αυτές τις εργασίες που ο Δήμος, ο Δήμαρχος, ας πούμε, κάνει. Φτάνουν και σε αυτά τα σημεία, μην μας εκπλήξει. Οι αγώνες θα είναι αυτοί οι οποίοι θα σταματήσουν όλο αυτό το λύστημα και θέλω να σας ευχαριστήσουμε και πάλι και να ακούσουμε ερωτήσεις. Ο Βαγγέλης περιμένει ανυπόμονο. Ο Βαγγέλης, λοιπόν, αν θέλετε τώρα για να κρατήσουμε έτσι μια διαδικασία, γιατί καταλαβαίνουμε ότι θα πρέπει να τηρηθεί έτσι μια επειδή είμαστε πολύ κατάσταση εδώ πέρα, εμείς θα πάρουμε ό,τι βάλετε σαν ζητήματα, θα τα επεξεργαστούμε, είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε, δεν θα είναι η τελευταία, να είστε σίγουροι, και με επιμέλεια θα σας ακούσουμε. Τρία πραγματάκια μπορούμε δύο να πω. λεφτάκια, αν δεν έχεις, επειδή έχει ο κύριος... Έλα, Βαγγέλη. Μανώλη, ότι είσαι τίμιος, ότι είσαι καλός άνθρωπος, αυτό είναι τελεσίδικο. Το υπογράφω. Με συγχωρείς, δεν σε γνώρισα φορά στο κάτω. Ναι, δεν πειράζει. Εγώ, Μανώλη, επειδή την ίδια ερώτηση που θα κάνω σε σένα, την έκανα και σε κάποιους άλλους που ενδιαφερόντουσαν να κάνουν συνδυασμό. Θα μου απαντήσεις όμως μονολεκτικά, όχι με υπογητικά. Εντάξει. Ναι, θα μου απαντήσεις όμως. Ναυτικά. Ας πούμε, όχι. Ας πούμε αύριο το πρωί ότι είσαι δήμαρχος. Εγώ σου εύχομαι με την καρδιά μου να βγεις. Εντάξει. Και είμαι και σύμβουλός σου και έχω βγει κιόλας. Άκου πράγματα που σε πάω, άκου τώρα τι γίνεται, Μανώλη. Και κατεβαίνουμε τώρα, πρόσεξέ με. Και έρχεται η πανταχούσα από την κρατική μηχανή του Υπουργείου Εσωτερικών. Πόσοι υπάλληλοι λες, Μανώλη, στην επαρχία? 25. Θα τις κάψουμε μέχρι τέλος 18. Πρώτον, αντίδραση, ποια θα είναι η αντίδρασή σας? Πώς θα αντιδράσουμε, σαν νησί? Δεύτερον, κλείνω το σχολείο του ΕΠΑΝ, του κλείνω, δεν έχει κόσμο. Το δημοτικό γλώσσες του κάνω διθέσιο. Τι άλλο? Γενική υποβάθμιση. Εγώ θα μου πεις μοναδικά ποια θα είναι η αντίδρασή σας, πώς θα λειτουργήσετε. Από τον άλλο του συνδυασμού έφυγα για αυτό το πράγμα, δεν πήρα απάντηση. Δεν πήρα απάντηση. Μου είπε θα κλείσει το λιμάνι. Λέω κλείσει το λιμάνι το καλοκαίρι, να πλάσουμε εμείς. Θα μην τα καταλάβεις. Τα καταλάβει. Αν έχεις τίποτα άλλο, γιατί μετά θα δώσουμε το λόγο σε άλλον. Αν απαντήσεις αυτό, Μανώλη, μου μαζί μου. Κάτσε εδώ και ένας ένα. Περίμενε να απαντήσουμε πρώτα στο Βαγγέλη εδώ και μετά. Λοιπόν, για να... Λοιπόν, Αν γίνεται. σας είπα και πριν ότι ήδη αντιμετωπίσαμε τέτοια ζητήματα. Εδώ πέρα ο Αλέκος έχει εμπειρία από εμάς. Λίγο καιρό βέβαια, γιατί άλλοι είχαν το πιο πολύ μήνες. Καταλάβανε ότι οι θέσεις μας δεν είναι απλώς θέσεις για να τις πετάμε έτσι και να τελειώνουν. Σας λέω ένα απλό πράγμα. Στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο, και αυτοί
Είναι απάντηση για να καταλάβεις τι εννοούμε. Ήταν άλλος αρχηγός μάλλον. Δεν με κατάλαβες την ερώτηση μου. Δεν πας καλά. Θα πας από εκεί και θα σε πάω εγώ. Δεν πας σωστά. Όχι, δεν απαντάει σωστά. Παιδιά, καθίστε. Αυτή είναι η βασική. Είναι όλο το ρεζουμέ εδώ για να αλλάξουμε πόρτα. Είναι αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα δεν με νοιάζει. Ήταν ο άλλος ο αρχηγός. Ήταν ο Μιχηλής. Είσαι την πολίτης. Πάρε μένα την πολίτης να κάνουμε χώρο του Θεό. Τι σας λέω. Ας πατάει οχή. Θα μας πει ότι αύριο το πρωί είναι δήμαρχος. Έτσι θα μας απαντήσει. Δεν σας απαντήσω. Είσαι καρέκλα ότι είσαι δήμαρχος. Δεν καρέκλα είναι του δημάρχου. Και σου έρθει το χαρτί από το Υπουργείο Εσωτερικών. Με όλα αυτά τα πράγματα. Τι θα κάνουμε, σαν νησί. Αυτό. Μην με τελευταίο συμβούλιο. Αυτό θα δεν σας απαντήσω αμέσως λοιπόν. Άλλος αρχηγός θα. Θα σας απαντήσω λοιπόν αμέσως. Ήρθε προχθές λοιπόν η απέτηση από πλευράς του κράτους, όπως ήρθε και πριν λίγες μέρες άλλη πάλι απέτηση, τέτοια υποβάθμιση γενικότερα από Ευαγγέλης, και λέει λοιπόν ή παίρνετε ή αποδεχόσαστε με υποβαθμισμένη μια υπηρεσία, γιατί το ίδιο είναι αυτό που είπε. Μείωση προσωπικού ή υποβάθμιση υπηρεσιών ή παραπέρα, ξέρω εγώ, αυτό που είπε και ο Νίκος, να καταργήσουμε ακόμη και τη θέση του Δημάρχου. Γιατί σας είπα, τι πιο βασικό απ' όλα, το ότι καταργήσανε τις Δήμου να κάνει κοινωνική πολιτική. Τι πιο παραπάνω. Εδώ σας κλείσαν το καπί. Εμείς δώσαμε μάχη να μην κλείσουν το καπί εδώ πέρα. Τι κάνει σε αυτή την περίπτωση. Και σας είπα και κάτι άλλο απλό. Ότι ήδη στο Δήμο Πετρούπολης έχει καταφέρει και οι εργαζόμενοι εκεί πέρα τα δικαιώματά της τα έχουν και στα υποστηρίζει με τον καλύτερο τρόπο. Τι κάνει σε αυτή την περίπτωση. Γιατί το κράτος, αυτό που λέει Ευαγγέλης, το κάνει συστηματικά. Δεν είναι σημερινό, σας το εξήγησα και πριν. Έχει οι αναδιαρθρώσεις ελεγόμενες, έχει ξυπνήσει και προγραμματιστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση εδώ και χρόνια πολλά και τα μεθοδεύουν μέχρι την πλήρη διάλυση. Τι κάνεις εσύ σαν δήμαρχος, τι κάνεις εσύ σαν πρωθυπουργός, τι κάνεις εσύ ο Βαγγέλης, τι κάνεις. Απορρίπτεις αυτή την πολιτική. Καλείς τον κόσμο και τον βγάζεις έξω και του λες, ελάτε εδώ, το Δήμο θέλει να μας τον κλείσουν. Σας είπα και πριν, τι πιο τραγικό. Εδώ δεν μιλώ για υποβάθμιση και θα γίνει. Αύριο, όπως κλείσαν οι υπηρεσίες, θα κλείσουν και το Δήμο. Τι κάνεις εσύ λοιπόν σαν δήμαρχος, λες, πάρτε το κλειδί και εγώ συμφωνώ. Γιατί μέχρι τώρα αυτές οι γαλαζοπράσινες οι διοικήσεις αυτό το παιχνίδι παίζανε. Αλέκο, αυτό το παιχνίδι παίζονταν. Δέχομαι. Ο Αλέκος πολλές φορές είπε φρέδε σύμφωνα με την πολιτική. Στο τέλος ο Αλέκος αναγκαζόταν μέσα από την πίεση και ψήφιζε. Όχι ότι είναι κακός ο Αλέκος. Όχι ότι είμαι εγώ καλός. Εγώ λοιπόν σαν δήμαρχος, εγώ το έχω αποδείξει στην πράξη, σαν δήμαρχος λοιπόν, επειδή εγώ βλέπω ότι τα συμφέροντα του πριν απ' όλα των νησιωτών και του τόπου, γιατί μας προέχει ο νησιώτης, σαν δήμαρχος θα καλέσω γενικό συναγερμό, όχι απλώς θα κλείσω του λιμάνι, απλέει, θα καλέσω σε γενικό συναγερμό για όλα τα προβλήματα αυτά τα σοβαρά και θα πω ότι δεν πρέπει να πειράσουν. Μπροστά εγώ και όλος ο κόσμος δίπλα. Αν η κεντρική διοίκηση θηλίες και έρθει ακόμα και με στρατό να πάρει του Δήμου, εδώ θα γίνει, Βαγγέλη. Τον αγώνα μας θα τον ειδώσουμε όρθιοι, όπως τον ειδώσαμε. Πίσω δεν κάνουμε, Βαγγέλη, εμείς. Οι άλλοι είναι που θα λένε νεκητήκη μάλιστα και σας είπα, κάτω από την πίεση πήραμε πολύ μια ωραία απόφαση για να λειτουργήσει τη σταθμή. Δεν είναι μικρό πράγμα για τις συγκοινωνίες. Ούτε μικρό πράγμα ήταν να πληρώνει η εταιρεία στα συμφέρει εδώ και πληρώνει σκατοσταριές για να έρθει σαν Σκόπιλο. Και μπήκε σε ένα σερτάρ μέσα η απόφαση που εμείς την προτείναμε, Βαγγέλη. Και δεν υλοποιήθηκε αυτή η απόφαση. Άλλο τόσο όταν βγήκαμε και είπαμε είναι καταστροφική η περίπτωση της Νατούρας για την περιοχή μας του νησιού και μάλιστα υπόδειξα ότι αυτό το πράγμα που πάει να γίνει είναι και παράνομο σε τις άλλες, γιατί λείπαν οι μελέτες που απαιτούσε ο νόμος. Για να γίνει η Σκόπιλος Νατούρα έπρεπε να είχαν προηγηθεί κάτι μελέτες σύμφωνα με τον νόμο. Ορίστε. Ποιος το έχει δρομολογήσει. Αυτό το πράγμα δρομολογήθηκε, παιδιά, από το 85 ήταν το ζήτημα της ένταξης στην Νατούρα. Και μάλιστα έχει δρομολογηθεί και σας το λέω, γράψε ό,τι λέω εγώ, καταγράφονται και μέχρι τώρα 4 χρόνια έχω καταγραφεί και δεν έχω πέσει έξω στο σωτά γιατί λέω πάντοτε την αλήθεια. Έχει επίσης αναφερθεί ότι σύντομα θα καταργήσετε και την εκτός σχεδίου δόμηση συνολικά, που σημαίνει ότι πλέον αυτά τα οποία κτιζόταν και ο κόσμος ζούσε δεν θα μπορεί πλέον ούτε να τα κτίσει τελείως έξω από ψυχισμή.
Και αυτό για να εξυπηρετηθούν τα οργανωμένα μεγάλα συμφέροντα. Βγήκα τότε στο Δήμο, σου είπα ότι αυτό το πράγμα που πάει να γίνει στις άλλες είναι παράνομο, δεν υπάρχουν λέω οι μελέτες. Βγήκανε τότε και λέγανε θα ψάξουμε να δούμε αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Εγώ την πρόταση αυτή που του είπα ότι πρέπει να αντιδράσουμε και να πούμε όχι, γιατί δεν υπάρχει και μελέτες, το έκανα 2 μήνες πριν υπογραφεί ο νόμος, το ΦΕΚ που λέμε. Αφού υπογράφηκε, βγήκανε μετά εκ των υστέρων και λένε ότι ναι, έχεις δίκιο, δεν υπήρχαν οι μελέτες. Τώρα είναι αργά όμως, πέταξε το πουλί. Όπως πέταξε που σας είπα για τα ζητήματα της ΔΙΑΣ. Τι πιο χοντρό παιχνίδι να πληρώνουμε η πιο ακριβή στην Ελλάδα το νερό εδώ πέρα. Σ' αρέσει σαν Ευαγγέλη, εμένα δεν μ' αρέσει. Αυτά λοιπόν που φτάσαμε πολύ πιο, βάλτε τα κάτω, ό,τι λέω καταγράφετε. Να δείτε ότι είμαστε από τις πιο ακριβές περιοχές. Ζητήσαμε παρέμβαση, δεν les ακουστήκαμε. Πόσο μάλλον αν είμαστε δήμαρχος, δεν θα περνούσαν αυτό, όχι δεν θα περνούσαν. Αλλά θα τους είχαμε κάνει να μην ξέρουμε πού να στρίψουν. Να σας πω ένα άλλο πράγμα λοιπόν με την ευκαιρία. Τι σημαίνει εμείς αύριο στη Δημοτική Αρχή και τι σημαίνει κάποιος άλλος. Να δείτε ότι ο αγώνας δεν είναι του πάρτα όλα πλέον Ευαγγέλης. Είναι ο καθημερινός.